Ψητοπολείο Κώστας, παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Ψητοπολείο εκεί. Ναι, ψητοπολείο. Σουβλατζίδικο. Ναι, σουβλατζίδικο. Σουβλατζίδικο και δεν ακούω καλά. Ορίστε. Δεν ακούω καλά, σουβλατζίδικο εκεί. Ναι, λέω, σουβλατζίδικο. Σουβλατζίδικο. Ο Κώστας. Το σουβλατζίδικο. Ο Κώστας. Και βαρέτσι. Ψητοπολείο Δήμος, παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Σουβλατζίδικο εκεί. Ναι, σουβλατζίδικο. Και σουβλατζίδικο. Ο Δήμος. Ναι, δεν ακούω καλά, σουβλατζίδικο εκεί. Κυρία μου, ναι, σουβλατζίδικο λέω. Και σουβλατζίδικο. Ο Δήμος. Α, μ' αρέσει αυτό. Πέστε μου. Θα ήθελα να κάνω μια παραγγελία. Ορίστε. Θα ήθελα, σουβλάκια. Πώς? Σουβλάκια. Τι είναι αυτό? Σουβλάκια. Θα σας το κλείσω, κάνετε φάρσα, έτσι. Σουβλάκια. Λοιπόν, θα σας το κλείσω, δεν πάει. Λέτε ψέματα. Σουβλάκια. Τι είναι το έτσι σουβλάκια? Σουβλάκια. 6 σουβλάκια. Ναι. Ναι, πέστε μου, πώς θα θέλετε? Με κρέας. Με τι κρέας? Όλα. Τι όλα? Όλα. Πώς? Όλα. Με γύρω? Όλα. Με όλα τα κρέατα μαζί? Ναι. Δεν γίνεται. Όλα τα άλλα από τον καμίτσο. Δεν γίνεται αυτό που μου λέτε. Όλα. Κυρία μου, ακούστε με λιγάκι, ακούστε με. Γίνεται ένα κρέας της επιλογής σας και μετά όλα τα υπόλοιπα υλικά. Ωραία. Λοιπόν, Ένα μεγκέρο. Και ένα μεγκέρο. ένα μεγκέρο. Ναι, μάλιστα. Από όλα. Μεγκέρο. Ναι, από όλα μέσα. Ναι. Ωραία. Κάτι άλλο? Ένα τσούβλι. Ένα. Τσούβλι. Τσούβλι. Ναι. Τι είναι το τσούβλι? Τσούβλι. Τι είναι αυτό, κυρία μου? Δεν καταλαβαίνεις, τσούβλι. Δεν καταλαβαίνω τι λέει. Ένα τσούβλι. Βούλα, έχεις να πάρεις την παραγγελία? Δεν μπορώ αυτή τη στιγμή. Δεν το πιστεύω. Κυρία μου, κάντε φάρσα. Με τον καμίτσο θα έλεγα τσούβλι. Έτσι κάνετε φάρσα. Είναι κινητό αυτό που μιλάτε αυτή τη στιγμή. Έχω κρατήσει τον αριθμό σας. Θα το κλείσω ρε μαλάκα, ένα τσούβλι θέλω. Τι είναι το σούβλι? Κοντοσούβλι? Ναι. Γιατί μου λέτε σούβλι τότε? Αφού τσούβλι είναι. Καλά, εντάξει, κατάλαβα. Κάτι άλλο θέλετε? Μπύρες. Τι? Μπύρες. Μπύρες. Ναι. Πότε? Άντε. 6. Ναι. Τι μάρκα? Μάρκα. Τι μάρκα? Μάρκα. Τι μάρκα? Toyota. Δεν πιστεύω. Κυρία μου, είστε καλά σας? Σε σουβλατζίδικο για τον παρελθόν στην αντιπροσωπή αυτοκινήτων. Δεν θέλω. Δεν θέλετε μπύρες? Πορτοκαλάδες. Πορτοκαλάδες, ωραία, πόσες? 6. 6. Ναι. Μαθρακικό ή χωρίς? Πορτοκάλι. Ναι, πορτοκάλι, μαθρακικό ή χωρίς? Πορτοκάλι. Μαθρακικό. Ναι. Ωραία. Τι άλλο έχετε? Έχουμε ωραιότατο εξοχικό. Πού? Πού έχουμε εξοχικό? Ναι. Εξοχικό είναι κρέας. Θέλω και ένα τέτοιο. Α, ωραία. Μάλιστα. Τι να πω? Αυτά. Τι? Αυτά. Αυτά? Ναι. Ωραία. Πού θα τα φέρνουμε? Πείτε μου. Πού είναι το σπίτι σας? Εδώ. Πού εδώ? Εδώ. Πού εδώ? Εδώ. Πού εδώ, κυρία μου? Εδώ που ήτανε. Ναι, πού ήταν το σπίτι σας? Εδώ. Σε ποια διεύθυνση? Άντα. Πώς? Άντα. Άντρατα. Ναι. Άντρου. Ναι. Αυτά, μάλιστα. Μένουμε και δίπλα. Ναι. Σε ποια περιοχή είναι, Φιλαδελφία? Ναι. Ωραία. Σε ποιο όνειρο μένετε? Εδώ. Σε ποιο όροφο? Παντού. Μόνο κατοικία είναι? Παντού μένω. Μόνο κατοικία είναι? Παντού μένω. Τι είναι αυτή? Μόνο κατοικία είναι? Ναι. Α, ωραία, εντάξει. Έγινε, ευχαριστώ πολύ. Το κουδούνι τι γράφει πάνω? Μαρίκα. Το εμπρίστος είναι αυτό? Μαρίκα. Γράφει πάνω Μαρικά? Ναι. Ωραία, έτσι και είναι φάσο όμως θα σας πάω δικαστικός, αλήθειας λέω. Για μίσου τώρα. Δεν ξέρω παιδιά, δεν πάει καλά η γυναίκα. Καλό του βράδυ, Και ευχαριστώ. πόση ώρα? Σε κάνα μισάωρο και κάτι. Αχ. Καλά, κορε παιδιά. Άντε, γεια σας, γεια σας. Καλό βράδυ, γεια.